Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10. Κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω του 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Όπα. 6 ράβδι, κάποιος θέλει να νικήσει και μάλλον είσαι εσύ εδώ. Επιτυχία έρχεται, μια δημόσια αναγνώριση γιατί αρχίζεις και δείχνεις επιτέλους εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Ένας έπαινος, ένα βραβείο στα επαγγελματικά, καταξίωση, ανταμοιβές, περηφάνεια πάρα πολύ για σένα. Πολύ ωραία ενέργεια, ένα λιοντάρι είπαμε εδώ. Κάτι θέλεις να αλλάξεις ή αλλάζει κάτι στα επαγγελματικά σου, όμως εμείς εδώ επειδή μιλάμε και περισσότερο για ερωτικά, κάτι αλλάζει και στα ερωτικά σου. Μια μεγάλη επιτυχία λοιπόν που θα το βιώσεις ως καταξίωση, δηλαδή ότι ρε παιδί μου κάποιος εκτιμά. Κάποιος εκτιμά, σε βάζει σε ένα βάθρο επάνω και αυτό για σένα είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Κάτι τέτοιο περιμένεις και κάτι τέτοιο βγαίνει. Άρα έχουμε σαν θέμα τις ανταμοιβές που έρχονται στο άμεσο μέλλον κιόλας, βέβαια. Πολύ ισχυρές κάρτες μου έχεις βγάλει. Μία έχω η οποία δεν με ενθουσιάζει και πολύ, αλλά οκ. Βλέπω τις άλλες γύρω και οπότε οκ, όλα καλά. Λοιπόν, 7 κύπελα στο τώρα, Σκορπιός. Προσπαθείς μάλλον να κάνεις κάποιες επιλογές και μπερδεύεσαι στα συναισθηματικά σου γιατί εκεί προσπαθείς να κάνεις επιλογές. Μάλλον κάνεις και κάποια καινούρια γνωριμία από ό,τι βλέπω εδώ και σκέφτεσαι μήπως αυτό το άτομο που έρχεται κάνει τα ίδια λάθη με κάποιο άλλο άτομο στο παρελθόν. Από την άλλη σκέφτεσαι να εγκαταλείψεις την ιδέα του ανθρώπου που σκεφτόσουν μέχρι τώρα. Γενικά ψάχνεις μία ευκαιρία για να σου δοθεί από κάπου να πιαστείς για να δεις ποιες αποφάσεις θα πάρεις. Δηλαδή είσαι όχι απλά να αποφάσεις τόσο αναποφάσιστη, ζεις μία κατάσταση λίγο που η μία σου η πλευρά λέει ότι ναι θα έρθει κάποιος από το παρελθόν και έχω μία σου πλευρά που λέει μήπως είναι της φαντασίας μου αυτό και έχω και την άλλη σου πλευρά που λέει ότι ψάχνω μία ευκαιρία να βρω ένα σκοπό καινούριο γιατί στο μυαλό μου υπάρχει ένα χάος μάλιστα. Γιατί όλο αυτό? Γιατί δεν χαίρεσαι. Δεν χαίρεσαι καθόλου, έχεις να χαρείς δεν ξέρω από πότε έχεις να βγεις αρχικά έξω, να διασκεδάσεις εννοώ. Αυτό λοιπόν πρέπει να το δεις λίγο. Εδώ λέει ότι είσαι ένα άτομο πάρα πολύ δημιουργικό αν πάνε καλά τα πράγματα στη ζωή σου και τώρα κάποιος για κάποιο χρονικό διάστημα λίγο αυτό χάθηκε. Όμως τώρα σαν να αρχίζει μία σου πλευρά, ευτυχώς πάλι μία σου πλευρά, να θέλεις να κάνεις πράγματα και αυτό σου φέρνει μία δύναμη. Η κάρτα της ισχύως τέλος πάντων, ξανά λιοντάρι εδώ, γιατί λες αρχίζω και αγαπάω και σέβομαι τον εαυτό μου. Πολύ σημαντικό. Και αρχίζω και γίνομαι πιο θαραλέος, πιο θαραλέα. Αρχίζω λοιπόν και βρίσκω την εσωτερική μου δύναμη, η οποία εσωτερική δύναμη με επηρεάζει τώρα εμένα, μου φέρνει μια έμπνευση, μια θετικότητα, μια θεραπεία, γιατί νιώθω εσωτερικά ότι έχω πετύχει πράγματα. Δηλαδή, ναι μεν είμαι σε μια κατάσταση που ψάχνω να βρω γιατί είμαι λίγο αναποφάσιστο άτομο αυτή τη στιγμή, αλλά απ' την άλλη έχεις και την κάρτα της δύναμης που αυτή η δύναμη υπάρχει μέσα σου και το κλειδί για να βρεις να ξεκαθαρίσεις τα 7 κύπελα είναι η εσωτερική σου δύναμη, δηλαδή θα ακούσεις τη φωνή σου. Πώς το κάνουμε αυτό? Παίρνουμε 3 βαθιές εισπνοές, 3 βαθιές εκπνοές, χαλαρώνουμε, είμαστε μόνοι μας στον χώρο.
Κλείνουμε λοιπόν τα ματάκια μας και βλέπουμε τη θέση μας που βρίσκεται στη ζωή μας εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, σου έχω μιλήσει σε ένα βίντεο που έχω κάνει στο προηγούμενο για τα μοτίβα. Βλέπεις λοιπόν το μοτίβο σου, ποιο είναι, και το αλλάζεις. Δηλαδή, το γράφεις, το καταγράφεις και αρχίζεις τώρα και λες ότι εγώ, παράδειγμα, δεν θέλω να είμαι θύμα, ρε παιδί μου. Ξέρω ότι έχω δύναμη μέσα μου και θα τη βρω. Καταλαβες. Θα βρεις μετά ποιο κομμάτι, θα μιλήσεις με τον εαυτό σου και θα πεις τι πιστεύεις ότι κάνεις λάθος, τι πιστεύεις ότι κάνω λάθος και δεν γίνεται αυτό που θέλω. Να ξέρεις ότι το μυαλό σου θα σου απαντήσει, γιατί σε ξέρει καλύτερα από τον καθένα μας. Άρα ξέρει και τι κάνεις λάθος. Το μεγαλύτερο όμως λάθος που κάνεις, λένε τα χαρτιά σου, είναι ότι δεν σε αγαπάς. Που είναι κάτι που σου το λέω πάντα. Τώρα λοιπόν κάτι θα γίνει εδώ, ετοιμάζεται κάτι να γίνει και μάλλον θα ξεκινήσει, ακόμα μια φορά μας το λέει αυτό, σε κάτι επαγγελματικό, κάτι τέλος πάντων θα πάρεις μια πολύ έτσι, έστω και μικρή, για άλλους μεγαλύτερη αναγνώριση και αυτό είναι που λέμε κιόλας ότι θα κάνεις ένα μικρό βήμα. Αυτή λοιπόν η αναγνωρίση θα σου φέρει πολύ μεγάλη δύναμη. Βλέπεις εδώ τώρα πώς τρώνουν τα χαρτιά σου. Θα σου φέρει μια τεράστια δύναμη για να χαρείς. Αυτό είναι το θέμα. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Για να δούμε εδώ πέρα. Τι βγαίνει, πάμε να δούμε. Ναι, μου ξεκινάς με τα 8 ξύφη που για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ήσουν σε μια κατάσταση δεν θέλω τίποτα, δεν αξίζω τίποτα, φυλάκισες τον εαυτό σου με πάρα πολλές ανασφάλειες σε όλα τα επίπεδα, είχες και λίγο την νοοτροπία του θύματος. Τώρα μη σε στεναχωρεί αυτό που λέω, αλλά είπαμε αναγνωρίζω τα στοιχεία για να τα θεραπεύσω. Πρέπει να τα βλέπω και να τα ονοματίζω τα προβλήματά μου για να τα λύσω. Είχες λοιπόν νοοτροπία θύματος, ένιωθες ότι σε παγιδεύουνε και τι έκαμνες εσύ, αντί να βγεις από την παγίδευση, ένιωθες αβοήθητος, αβοήθητη και ένιωθες χωρίς δύναμη, οπότε γινόσουν θύμα ανθρώπων που σε χειραγωγούσαν. Έτσι, οποιοδήποτε τώρα μπορεί να είναι αυτός ο άνθρωπος. Από τα 8 ξύφη πάμε στα 6 ξύφη. Βλέπεις, λες είναι ότι ρε Μαρία δεν με καταλαβαίνει κανένας. Τι τώρα, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν μιλάω ελληνικά, δεν ξέρω, δεν με καταλαβαίνει κανείς. Λες εσύ σε μένα. Και εγώ σου απαντάω ότι έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές στο παρελθόν που δεν έγιναν και παραχωρούσατε τα πάντα. Ό,τι σας έλεγαν λέγατε ναι. Αυτό κάποια στιγμή γίνεται πάρα πολύ κουραστικό. Με τα 6 ξύφη λοιπόν δείχνει ότι υπήρχε απόσταση με τον άνθρωπό σας. Δεν υπήρχε καλή επικοινωνία γιατί δεν άντεχε τα βάρη ή δεν τα αντέχατε και μαζί τα βάρη. Μπορεί να ήταν υπερβολικά τα βάρη που είχατε να αντιμετωπίσετε. Βάρος δεν είναι απαραίτητα μόνο οικονομικό, μπορεί να είναι ψυχικό, μπορεί να είναι συναισθηματικό, μπορεί να είχατε θέματα με την οικογένεια, να είχε κάποιον εθισμό αυτός, εσύ και δεν το αντέχατε όλο αυτό. Αντί να ψάχνετε να βρείτε λύσεις λοιπόν, αυτό που κάνατε ήταν να απομακρύνεστε ο ένας από τον άλλον και δείχνει ότι το κορίτσι εδώ λίγο μαζευότανε και δείχνει το αγόρι λίγο πιο πονήρο. Λοιπόν, για να δούμε. Ναι, 8 κύπελα, γυρνούσατε γύρω-γύρω από τον εαυτό σας και ο ένας και ο άλλος. Δεν λύνατε τα θέματα, απλά κλωθογυρνούσατε γύρω-γύρω με τα 8 κύπελα. Δεν ζούσατε αυτό που θέλατε, αλλά δεν προχωρούσατε κιόλας. Δηλαδή, δεν σας γέμιζε υπάρχουσα κατάσταση τότε και εγκαταλείπατε, βλέπεις, εγκαταλείπατε την κατάσταση, μαζευόσασταν και δεν, ξέρεις ποιο είναι το θέμα, ότι δεν δίνατε κι εσείς τον άλλον να καταλάβει τι είναι αυτό που σας πληγώνει. Μπορεί να το κάνατε, αλλά να το κάνατε με λάθος τρόπο και να μην το καταλάβαινε ο άλλος. Εμείς τώρα νομίζουμε ότι ο άλλος πρέπει να μας καταλάβει και εμάς έτσι, επειδή μας βλέπει λυπημένους, πρέπει να μας καταλάβει. Ναι, πώς θα γίνει αυτό. Επίσης λέτε ότι εδώ πέρα κάποιοι, όχι όλοι, έπρεπε να ζητήσετε λίγο βοήθεια ψυχολογική, γιατί νιώθατε ότι όλοι σας κοροϊδεύουν, ότι όλοι σας λένε ψέματα και σκέψου το αυτό μπορεί να έγινε και στην πραγματικότητα. Λοιπόν, τι άλλο μας λέει εδώ. Επίσης λέει ότι μία εγκυμοσύνη μπορεί να έπαιξε ρόλο, να απομακρυνθήκατε σε σχέση με μία εγκυμοσύνη. Αυτό πάρα πολλές φορές έχει γίνει. Τα κορίτσια, ξέρεις, το ορμονικό τους τρελαίνεται όταν βρίσκονται σε μία τέτοια κατάσταση και εκεί να θέλατε λίγο παραπάνω στήριξη, να μην την είχατε και να βιώσατε μία κατάσταση λίγο περίεργη και να απομακρυνθήκατε λόγω γένας ή εγκυμοσύνης.
Με την ενέργεια του ιεροφάντη εδώ επίσης θα σου πω ότι εδώ έπρεπε να απευθυνθεί σε κάποιον ο οποίος θα σε βοηθούσε ψυχολογικά, στήριξη ψυχολογική. Επίσης λέει εδώ ότι θα έπρεπε να απευθυνθεί σε έναν ιερέα, γιατί είναι σαν να σας είχαν γλωσσοφάει πάρα πολύ, γιατί δείχνει ότι όταν βλέπεις ότι δεν μπορείς να συνεννοηθείς με κάποιον, υπάρχει μία με τα λόγια. Άρα κάποιοι σας έπιασαν στο στόμα τους, καταλαβαίνεις. Οπότε για μεγάλο χρονικό διάστημα μπορεί να έπαιζε αυτό και να μην το είχατε πάρει χαμπάρι. Αλλά εδώ πέρα δείχνει πραγματικά ότι μπορεί να σας γλωσσοφάγανε, να το ξέρεις αυτό. Άρα ζήτησε βοήθεια από κάποιον ιεροφάντη, λέει, εκεί θα βρεις τη δύναμή σου. Βιώσατε και πύργο, δηλαδή έγιναν όλα ξαφνικά, μια ξαφνική αλλαγή. Ο πύργος είναι κάτι πάρα πολύ ξαφνικό. Ανατράπηκαν τα πάντα, ίσως και σε ένα δευτερόλεπτο. Δηλαδή είπαμε απομακρυνόταν ο ένας, απομακρυνόταν ο άλλος και ξαφνικά έτσι γίνεται πάντα. Ανατράπηκαν όλα και είναι σαν, όταν ανατράπηκαν, επειδή πια είχε απομακρυνθεί ο ένας από τον άλλο, μην καταλάβατε και γιατί έγινε στο τέλος. Ζήσατε λοιπόν για μεγάλο χρονικό διάστημα μία αβεβαιότητα, μία περιφρόνηση και πάλι μιλάτε και οι δυο σας. Τώρα μου λέτε ότι και οι δυο θυσιαζόσασταν. Δεν γίνεται αυτό. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι και οι δυο είχατε και παλιές μορφές μέσα σας καρμικών, το οποίο ήταν σαν τα μοτίβα σας ήταν λάθος μέσα σας. Και οι δυο σας είχατε από το παρελθόν, ζήσατε στο παρελθόν κάποια πράγματα τα οποία δεν τα αφήσατε πίσω όταν είχατε μπλεχτεί μεταξύ σας και διέλυσε αυτό που είχατε χτίσει εσείς. Γιατί αυτό που χτίζατε δεν είχε γερό έδαφος από κάτω. Δεν είχατε λύσει ζητήματα του παρελθόντος και οι δύο. Έτσι λοιπόν ήρθε αυτή η καταστροφή που σας δημιούργησε πάρα πολύ μεγάλο ψυχολογικό τραύμα, ένα χάος μέσα στο μυαλό σας, στη ζωή σας και έγιναν, είπαμε, ριζικές αλλαγές. Όμως είπαμε τώρα ότι πάμε για τα καλύτερα, για να δούμε. Ακριβώς, βγαίνει η εγκράτεια λοιπόν μετά, ένας τοξότης εδώ, και εσείς αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρίσκεστε σε μία φάση θεραπείας. Ακόμα βλέπεις ότι πρέπει να φέρετε μια ισορροπία σε όλο αυτό, γιατί η μισή σας πλευρά ξέρει, πιστεύει ότι θα καθαρίσουν όλες οι ενέργειες και η άλλη σας μισή σας πιάνει ένας θυμός και ο θυμός δεν σας αφήνει να δείτε καθαρά. Με την εγκράτεια λοιπόν αυτό που λέει είναι ότι πρέπει να δείξετε λίγο μετριοπάθεια, να αφήσετε τον εγωισμό. Πάντα σου το λέω αυτό, ότι η μεγαλύτερη δύναμη ενός ανθρώπου είναι η καλοσύνη. Και ο εγωισμός σε όλα αυτά φέρνει κακό και ο εγωισμός είναι το διαβολάκι. Εδώ λέει λοιπόν έχεις ένα σκοπό στη ζωή σου και εσύ και το άλλο άτομο, σένα όμως έχω μπροστά μου, δεν σε έχω, αλλά θα το ακούσεις όλο αυτό, άρα θα το ακούσεις γερά που λέμε. Έχεις ένα σκοπό σε αυτή τη ζωή. Ο σκοπός αυτός, λέει, για να γίνει πραγματικότητα θέλει να ηρεμήσεις, να γαληνεύσεις και φυσικά να συγχωρέσεις. Έτσι, πάντα το λέμε. Απ' την άλλη, με τα 4 κύπελα δείχνεις λίγο μια απάθεια, κούραση, πάρα πολύ κούραση, μία διαφορία, δηλαδή περιμένεις την ευκαιρία να την κάνει αυτού στην κίνηση, το άλλο άτομο δηλαδή, και να αξιολογείς εσύ από την αρχή τα πράγματα, αλλά κάνοντας το άλλο άτομο μία κίνηση. Μέχρι τώρα, επειδή έχεις πολύ μελαγχολία, αυτό σου βγαίνει ως απάθεια. Δηλαδή έχεις το βλέμμα σου χαμένο, αν σε έβλεπα μπροστά μου τώρα το βλέμμα σου θα ήταν κάπου στο κενό. Δεν θα σε ευχαριστούσε τίποτα, θα σου έλεγα κάνε αυτό και θα μου λες δεν μπορώ. Δεν βγαίνει, δεν θέλω, ξέρεις. Αυτό είναι απάθεια και είναι λίγο, έχει να κάνει με την κατάθλιψη. Γιατί κάποιος όταν δεν κάνει πράγματα σημαίνει ότι έχει κατάθλιψη. Μαζεύεται και δεν το καταλαβαίνει. Κατάθλιψη δεν σημαίνει ότι είμαι μόνο στα πατώματα, έχει κάποιες βαθμίδες για να φτάσει στα πατώματα. Είσαι πάρα πολύ κουρασμένη. Και λες ότι αυτό το άτομο με άδειασε εμένα. Ναι, σε άδειασε, αλλά τώρα είπαμε ότι πρέπει να γεμίσει η κατάσταση, να γεμίσει η ενέργεια, που σημαίνει ότι πρέπει να ηρεμήσεις. Με τα 5 ξύφη, πραγματικά δεν λέω εγώ ότι έχεις άδικο, ότι σε άδειασε αυτό το άτομο. Βεβαίως έχεις δίκιο, γιατί όλο βγαίνει από αυτό που σου είπα την αρχή, ότι είχατε πολλές διαφωνίες. Είναι σαν να είχατε αγαπηθεί τόσο πολύ και ξαφνικά να μην βρίσκατε
λέξεις να συνεννοηθείτε. Είχατε αγαπηθεί τόσο πολύ που σας βγήκε στο τέλος σε ανταγωνιστικότητα όλο αυτό. Όσο πολύ αγαπηθήκατε, τόσο πολύ ανταγωνιστές ήσασταν μεταξύ σας. Εδώ έπαιξε ζήλια και από τους δυο. Έπαιξε ζήλια από τους δύο και αυτό που ξέρεις εσύ αυτή τη στιγμή είναι ότι όλο αυτό που χάσατε ήταν άδικο. Γιατί είχατε πάρα πολλά να δώσετε το ένα στον άλλον και λες τώρα, εδώ είναι οι 6 ράβδοι που βγάλαμε στην αρχή, λες ότι εγώ θα νικήσω αυτή την σκέψη, αυτή την κατάσταση, πάση θυσία με κάθε τρόπο. Άρα λοιπόν παλεύεις εδώ, βλέπεις, ζητάς από ένα πνευματικό να δυναμώσεις για να παλέψεις, ζητάς τη δύναμή του. Και με τα 5 ξύφη αυτό πρέπει να κάνεις. Γιατί εντάξει, μπορεί να είχες ανθρώπους γύρω σου που να σε εχθρευότανε από τη δική σου πλευρά, από τη δική του πλευρά. Μια επιθετικότητα ένιωθες, ένα bullying ένιωθες και σε κάποιες περιπτώσεις και ίσως και εκφοβισμό. Δηλαδή, αν μένατε και μαζί, να νιώθετε και έναν εκφοβισμό από κάποιους ή από κάποιον μέσα στο χώρο που μένατε μαζί. Με τον ήλιο λοιπόν, από εκεί που ήταν όλα χάλια, βρίσκεις λοιπόν τη δύναμη εδώ με τον Ιεροφάντη και ο ήλιος μας λέει το πολύ όμορφο ότι καθαρίζει τελικά η ενέργειά σας μέσα από τη δύναμη για να έρθει η απόλυτη χαρά και η ευτυχία και η επιτυχία με ένα πολύ θετικό αποτέλεσμα, το οποίο πρώτα απ' όλα θα έχεις αισιοδοξία και δεύτερο θα έχεις εμπιστοσύνη. Η αλήθεια βέβαια με τον ήλιο, αυτό λέει ο ήλιος, ότι δεν υπάρχει περίπτωση να κρυφτεί η αλήθεια. Άρα επίσης τι άλλο βλέπουμε εδώ, ότι υπήρχαν ψέματα πίσω από την πλάτη σου. Το ένιωθες εσύ, το έβλεπες εσύ, το έβλεπες εννοώ ψυχικά. Κάπως ξέρεις, εμείς οι άνθρωποι έχουμε την έκτη αίσθηση που λέμε, τη διαίσθηση. Λοιπόν, 5 πεντάκτηνα. Το άτομο λοιπόν που μας ενδιαφέρει βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα 5 πεντάκτηνα, μάλιστα. Τώρα αυτό είναι για να κάνει και τις κινήσεις εδώ. 5 πεντάκτηνα είναι ένας σταυρός. Σκέφτεται, το βγάζει συνέχεια αυτό και στα γενικά, στο άλλο κανάλι βγάζει συνέχεια ότι σκέφτεται, ψάχνει να βρει λύσεις, είχε οικονομική απώλεια αυτό το άτομο εδώ πέρα, ίσως και εσύ. Επίσης μπορεί να είχατε οικονομική απώλεια που να είχατε φτάσει σε ένα σημείο πάρα πολύ δύσκολο με μια αγωνία για το αν θα χαθεί ένα σπίτι ή όχι. Τέλος πάντων βρίσκεται σε μια φάση αυτό το άτομο που όσες δυνάμεις έχει τις μαζεύει τώρα να έχει μια πνευματική διάβγεια, γιατί με τούτα και μετά είχε χάσει και την πνευματική του δύναμη αυτό το άτομο. Μπράβο, ακριβώς αυτό. Για να μαζεύει τις δυνάμεις λοιπόν, θεραπεύεσαι εσύ, θεραπεύεται αυτός και μαζεύετε τις δυνάμεις σας για να κάνετε μια καινούρια αρχή. Έλα όμως που και σε αυτή την καινούρια αρχή έχουμε πάλι τις αλεπουδίτσες. Κοίταξε, οι αλεπουδίτσες δεν θα σταματήσουν ποτέ στη ζωή μας. Το θέμα είναι τι αξία θα τις δώσουμε εμείς αυτές τις αλεπούδες. Με την κάρτα λοιπόν του ανόητου δείχνει ότι θα κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, θεραπευμένοι πια, και θα πάρετε τελικές αποφάσεις μεταξύ σας, γιατί λέει έχετε αφυπνιστεί με όλα αυτά τα μαθήματα που πήρατε. Βέβαια βλέπεις, άμα θα το δεις, δεν ξέρω αν φαίνεται, κάπως γράφεται εδώ πέρα το σύμβολο του άπειρου μεταξύ σας που έχετε. Τώρα λοιπόν θα τα βάλετε κάτω με καινούρια πράγματα, δηλαδή θα τα σκεφτείτε διαφορετικά και οι δυο σας. Αυτή τη φορά θα καταλάβετε το ένα στον άλλον, είναι το πιο σημαντικό για σας τους δύο. Και επίσης αυτό που είναι το πιο σημαντικό σε αυτό είναι ότι αλλάζει η πίστη ειδικά αυτού του ανθρώπου, δυναμώνει ξανά και κάτι που είχε χάσει και θα σου πει ότι έχουμε καινούριες επιλογές τώρα. Άρα, επειδή έχουμε και τα 6 ξύφη, ίσως μετακινηθείτε. Βλέπεις ότι ακόμα αυτό το άτομο είναι σε απόσταση, νιώθει περίεργα για όλα αυτά που γίνονται, περνάει μέσα του μια πολύ βαθιά τρικυμία συναισθηματική, μέχρι να βρει αυτή την κάρτα που σου λέω ότι καινούριες δυνατότητες, και από πάνω είπαμε τα 6 ξύφη, άρα μετακίνηση, αλλαγή σπιτιού, αυτό είναι τα 6 ξύφη.
για να γίνεται οικογένεια ή για να ξαναγίνεται οικογένεια, 10 κύπελα, να ολοκληρωθεί όλο αυτό. Αυτό το ζευγάρι εδώ που βλέπουμε είναι ένα ζευγάρι το οποίο είπαμε ότι είναι η ενέργειά του θεϊκή. Δηλαδή ότι έχει έρθει από το καλό σύμπαν σε αυτή τη ζωή για να χτίσει κάτι γερό. Βέβαια, όταν υπάρχει μια τέτοια ενέργεια, καταλαβαίνεις ότι το κακό θα το κυνηγάει για να το διαλύσει. Εδώ λοιπόν, αντί να διαλυθείτε εδώ πώς κάνατε στο παρελθόν, θα πρέπει να είστε πιο πείσμονες και να πεισμώνετε και να ζητάτε βοήθεια, ειδικά όταν πρόκειται για κακή ενέργεια από ένα πνευματικό σας. Λοιπόν, εδώ τώρα θα υπάρξει τα καινούργια στοιχεία που βγαίνουν, λένε ότι εδώ θα σε κάνει αυτός ο άνθρωπος θα σου πει ότι εγώ έχω μία συναισθηματική σταθερότητα, δηλαδή ξέρω τι θέλω. Αυτή τη στιγμή ξέρω τι θέλω. Ναι, στο παρελθόν δεν ήξερα, αλλά πήρα τα μαθήματά μου. Το άλλο που λέει είναι ότι θέλω οικογένεια μαζί σου. Επίσης ξέρει, είπαμε πολλές φορές, ότι εσύ είσαι το μόνο άτομο που τον υποστηρίζει αυτόν τον άνθρωπο. Αυτό το θέλει πίσω. Δηλαδή, λέει, νιώθω μαζί σου γεμάτος, γεμάτη και θέλω να έχουμε μεταξύ μας σπιτική χαρά. Εάν είχατε παιδιά που είχαν κάποιο πρόβλημα με το να είστε μαζί, βλέπουμε εδώ πέρα τώρα ότι κάπως θεραπεύεται όλο αυτό και όλοι αρχίζουν και ενώνονται και μπαίνουν οι κρίκοι, ενώνονται σιγά σιγά, γιατί καταλαβαίνουν ή σας είδανε ότι ήσασταν χώρια, ότι κάτι δεν πήγαινε καλά και το πήραν και κάπως απόφαση και αυτοί τριγύρω. Με τα 9 ξύφη, αυτό που βγαίνει μερικές φορές που έχετε εναλλαγές και οι δυο σας στην ψυχολογία, βλέπεις τώρα πάμε από τα 10 καινούργια αρχή, είναι 10 κύπελα και μου το γυρίζεις στα 9 ξύφη. Από το ένα στο άλλο. Με τα 9 ξύφη λοιπόν λες εσύ ότι δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει αυτό και δεν ξέρω αν είναι η σκέψη μου που το θέλω τόσο πολύ ή θα γίνει πραγματικότητα. Το φοβάσαι. Δηλαδή λες τι γίνεται τώρα, είναι η παράνοιά μου αυτή ή είναι πραγματικότητα αυτό. Είναι αυτό που θέλω ή είναι πραγματικότητα. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένη λες, έχω καταρρεύσει, είμαι στα όρια για να καταρρεύσω. Και από κάπου πρέπει να δω ένα σημάδι. Το σημάδι έχει να κάνει με τη διαίσθηση, τίποτα άλλο. Τι σου λέει η διαίσθησή σου, αυτό είναι το σημάδι. Άσε με μένα, οποιονδήποτε κανένα μην ακούς. Τη διαίσθησή σου θα ακούς σε αυτές τις περιπτώσεις. Το πιο σωστό πράγμα είναι αυτό, ό,τι λέει η διαίσθηση. Από εκεί και πέρα τα χαρτιά θα σου δώσουν μια πληροφορία και να δεις άμα ταιριάζει η διαίσθησή σου ή όχι. Επίσης είσαι σε μια φάση πραγματικά με τα 9 ξύφη που πρέπει λίγο να προσέξεις και τη διατροφή σου και τον ύπνο σου. Γιατί πάνε να γίνουν όλα αυτά και αυτός είναι χάλια, βλέπεις έχει σκυμμένο το κεφάλι, δεν μπορεί να βρει λύσεις, ψάχνει. Εσύ μία σκέφτεσαι θετικά, μία σκέφτεσαι αρνητικά, άρα δεν μπορείς, όταν σκέφτεσαι θετικά κάτι γίνεται και όταν σκέφτεσαι αρνητικά κάτι δεν γίνεται όπως καταλαβαίνεις. Για να δούμε τι γίνεται με τον ακόλουθο λοιπόν των ξυφών, μας λέει ετούτος, περίμενε λίγο, δώσουμε κάποια δευτερόλεπτα. Με τον ακόλουθο λοιπόν των ξυφών αυτός ο άνθρωπος λέει ότι θέλω να κάνω επικοινωνία. Εγώ που είχα κόψει την επικοινωνία με πολύ σκληρό τρόπο, θέλω να κάνω επικοινωνία. Και μάλιστα θα προσέξω πάρα πολύ για αυτή την επικοινωνία, αλλά είμαι και πάρα πολύ περίεργος πώς θα μου απαντήσεις, έχει μια περιέργεια. Επίσης λέει ότι τώρα αρχίζει και πνευματικά προσαρμόζεται. Κάτι άλλο που λέει επίσης είναι ότι βρίσκεται σε μια επιφυλακή σε σχέση με εσένα και έχει μια απίστευτη δίψα για το πώς θα τον αντιμετωπίσεις. Λοιπόν, να μάθει. Κάτι άλλο που μας λέει είναι ότι πετάει από εδώ, πετάει από εκεί σε γνωστούς και αγνώστους πληροφορίες, τάχα μου άσχετα πράγματα για να του πούν για σένα. Καταλαβες, θέλει να μάθει, πετάει από εδώ μια πληροφορία, πετάει από εκεί μια πληροφορία, μπας και μάθει κάτι, μάλιστα. Πάμε να ρωτήσουμε κανένα δυο πραγματάκια τι θα γίνει στο τέλος. Λοιπόν, είπαμε βρισκόμαστε σε μια φάση θεραπείας εδώ, για να δούμε. Και το παλεύετε και οι δυο σας, 7 ράβδοι. Με τους 7 ράβδους, όμως είπαμε ότι αυτός ο τύπος ή η τύπισσα τέλος πάντων, εσείς οι δύο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν κερδίσατε. Γιατί λέτε ότι
έχετε επιμονή. Πήρατε πια και προστασία, γιατί έχετε ζητήσει προστασία από τον Ιεροφάντη και το παλεύετε και λέτε οποιαδήποτε δυσκολία και να έχω θα το πάω μέχρι τέλους. Έτσι σε θέλω. Μία απόφαση, όχι εδώ πέρα μία το σκέφτομαι, μία φοβάμαι, μία δειλιάζω. Τι θα γίνει τώρα, κατάλαβες. Λοιπόν, με τα 4 κύπελα, από τα 4 κύπελα με πάει στα 10 κύπελα. Κοίτα λίγο, 10 κύπελα εδώ, 10 κύπελα εδώ. Γιατί παλεύεις για αυτή την οικογένεια, για αυτή την αγάπη που θέλεις να ζήσεις. Καταλαβες. Άρα, από εκεί που είσαι λοιπόν δυστυχισμένη για το αν είναι αλήθεια όλο αυτό που σκέφτεσαι, η διαίσθησή σου και όλα αυτά, βάλτε λίγο κάτω και δέστα και μέτρησέ τα. Εδώ λέει παλεύετε, εγκυμοσύνη βλέπουμε ξανά και με τον βασιλιά πεντάκτηνων, αυτός είπαμε στο παρελθόν σε πούλησε αυτός ή έτσι ένιωσες εσύ τέλος πάντων. Με τον βασιλιά πεντάκτηνων τι λέω για τον βασιλιά πεντάκτηνων, ότι είναι ο τέλειος σύντροφος. Είναι ένας ηγέτης που θέλει να έρθει ως ηγέτης πίσω, αλλά να σου φέρει ασφάλεια. Και επίσης θέλει να νιώσει ασφάλεια και στην εργασία του αυτό το άτομο. Κάτι άλλο που θέλει είναι η οικογένεια, γιατί είπαμε ότι είναι και ένας καταπληκτικός γονιός αυτός. Δεν βγήκε τυχαία ο βασιλιάς πεντάκτηνων, όχι ότι οι άλλοι δεν γίνονται, αλλά αυτός ρε παιδί μου έχει με την οικογένεια το έχει. Βασιλιάς πεντάκτηνο λοιπόν, ό,τι πιάνει γίνεται χρυσός. Συντροφός συγκλονιστικός, γονιός συγκλονιστικός, σύζυγος συγκλονιστικός. Πάμε να δούμε στα 8 κύπελα. Στα 8 κύπελα μας απαντά με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων, που εκεί που δεν βλέπατε τίποτα και δεν προχωρούσε τίποτα, τώρα θα γίνει μία κίνηση λέει με τον ακόλουθο πεντάκτηνων. Απλά λέει περιμένει να πατήσει λίγο γερά στα πόδια του αυτό το άτομο, έχει τη φιλοδοξία να έρθει και δεν μπορεί να έρθει με άδεια χέρια, θέλει να σου προσφέρει ένα δώρο. Το δώρο που θέλει να σου προσφέρει είναι οικονομική ασφάλεια. Και βάζει στόχους, κάνει σχέδια αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος και είναι πιστός στο να έρθει σε σένα. Έχει πίστη, θέλει να σου φέρει αυτό το δώρο. Πάνω στα 10 κύπελα βγαίνει το αστέρι, εντάξει, καταλαβες. Το αστέρι είπαμε, εντάξει. Ελπίδα λοιπόν για ανανέωση, αυτή η σχέση έτσι πως θα επανενωθεί θα είναι κάτι σαν θαύμα, όχι σαν θαύμα, θαύμα θα είναι, που το έχετε ζητήσει ξαναλέω να γίνει. Θα ξανανιώσεις λοιπόν, η πίστη σου θα ανέβει στο απόλυτο. Είναι ένας σκοπός αυτός όλη σου τη ζωή, είναι αυτός σκοπός σου, θέλεις να πετύχει αυτή η ενέργεια. Η πνευματικότητά σου φέρνει μεγάλη έμπνευση, μεγάλη θετικότητα και η θεραπεία γίνεται μέσω της πνευματικότητας. Και νιώθεις τώρα και εσύ και το άλλο άτομο θα ενωθείτε και θα νιώσετε καθαροί. Με τα 3 πεντάκτηνα θα γίνει μια συνεργασία και εδώ εκκλησιαστικός χώρος είναι. Έχετε τον φύλακα-άγγελά σας προστάτη, 6 ράβδι νίκη. Περίμενε λίγο. Θυμάσαι, δεύτερη φορά βγαίνουν οι 6 ράβδι. Νίκη λοιπόν, πολύ γρήγορη επικοινωνία έχεις με αυτόν τον άνθρωπο, θα επικοινωνήσει μαζί σου. Ο Ιεροφάντης μας λέει, έλα ρε, εντάξει, έλα, συγκλονίστηκα. Πάνω στον Ιεροφάντη πέφτει ο Ιεροφάντης. Δεν είναι απίστευτο. Ο Ιεροφάντης μας λέει για γάμο. Γάμος γίνεται εδώ, γάμος θα γίνει. Στα 5 πεντάκτηνα βγαίνει ο ερημίτης, δηλαδή πήρατε εδώ με τον χρόνο, ξέρεις, ο ερημίτης έχει να κάνει με τον χρόνο, δηλαδή με τα μαθήματα. Ο ερημίτης είναι ο σοφός. Πήρατε, είπαμε όλα αυτά ήταν μαθήματα, έχουμε και τον πύργο από πάνω. Μείνατε εκεί οι δυο σας μόνοι σας αυτή τη στιγμή, είστε μόνοι και οι δύο. Ακόμη και άτομο να υπάρχει γύρω σας, είστε μόνοι και οι δύο, έτσι νιώθετε. Πάνω στον πύργο βγαίνει ότι πολύ γρήγορες θα είναι οι εξελίξεις. Πάνω στον ήλιο βγαίνει το άρμα, έρχεται τρέχοντας αυτός ο άνθρωπος. Πολύ ενέργεια του καρκίνου επίσης. Στα 6 ξύφη βγαίνουν τα 8 ξύφη. Έχει να κάνει, είπαμε, με τα 8 και τα 9 ξύφη εδώ, άμα το πιστεύεις ή όχι, ή αν είσαι ανασφαλής ή όχι. Αν είσαι ανασφαλής, άστο. Άλλαξε, φύγε, πάνε αλλού. Μην στέκεσαι σε αυτή την υπόθεση. Πάνω στην, στην αυτοκράτηρα βγαίνει ο ανόητος. Βλέπεις και έτσι διαβάζονται οι κάρτες επίσης. Έτσι. Έχουμε μία έκλειψη
τώρα, αύριο, ξεκαθαρίσματα λοιπόν και καινούρια αρχή. Πάνω στον ανόητο βγαίνει ο υπότης Ξυφών, που το λέει απλά και εξάστερα, ήμουν ανόητος στο παρελθόν και έβαλα μυαλό και τώρα θέλω να έρθω. Δες με τι ενέργεια έρχεται. Τη βλέπεις στην κίνηση, εδώ. Βλέπεις πόσο γρήγορη ενέργεια είναι αυτή. Έρχεται λοιπόν και στα 8 ξύφη βγαίνει ο βασιλιάς του νερού και τελική σας κάρτα στα 10 κύπελα βγαίνει ο άσος των πεντάκτηνων. Με το βασιλιά του νερού λοιπόν η νίκη που έχεις είναι η αγάπη. Νικάς λοιπόν στην αγάπη, γιατί αυτός ο άνθρωπος έρχεται για την αγάπη. Με τον άσο των πεντάκτηνων λέει ότι εντάξει, δεν έχω κάτι να πω εδώ. Είναι τα πάντα, είναι τα επαγγελματικά σας, τα ερωτικά σας, όλα καινούρια, με αστήρευτη ροή σε όλα, και στην αγάπη και στα οικονομικά σας. Άρα, αλλάζουν όλα. Κάτι που είπαμε, και αυτό το άνοιγμα εδώ έχει σχέση με το 2019. Ότι άρχισαν να δυσκολεύουν τα πράγματα στη ζωή σας το 2019. Έχω κάνει πολλά ανοίγματα για αυτούς που ήταν από το 2009. Από το 11, από το 12 και τώρα από το 2019. Αυτό το άνοιγμα αφορά εσάς. Όχι ότι τους άλλους όχι, άμα σας ταιριάζει η ιστορία, αλλά σου λέω σαν πληροφορία αυτό το πράγμα, ότι κάτι άλλαξε από το 2019, ειδικά στα οικονομικά σου, και τώρα πάει να αλλάξει με δώρο τεράστιο. Ο άσος πεντάκτηνων, είπαμε, είναι και δαχτυλίδι, είναι και γάμος, και εγώ θα σε ευχαριστήσω θερμά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν σου άρεσε κάνε like, κάνε και εγγραφή αν δεν έχεις κάνει, γράψε και τα σχόλιά σου. Αν θα κάνεις εγγραφή, πάτα και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ότι έχει ανέβει ένα βίντεο, για να το δεις. Αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram @Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook Taromania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, αλλά θα με ευχαριστήσεις περισσότερο όταν θα αγαπήσεις τον εαυτό σου. Να είσαι καλά.